Δεν έχω θύρα. Τι είναι αυτό, USB σε κραγιόν. USB σε κραγιόν. Όλα τα κορίτσια που συναντάς και τους το έχεις δείξει έχουν ενθουσιαστεί όπως εγώ. Εσύ έχεις ενθουσιαστεί λίγο παραπάνω, νομίζω. Κραγιόν, καρύδια, βαζάκια μαρμελάδας, δαχτυλίθρες, όλα αυτά και πολλά άλλα αντικείμενα που κανείς μας δεν μπορεί να φανταστεί μπορούν να μεταμορφωθούν σε μοναδικά USB sticks, χάρη στον Πόλη Δημητριάδη. Ο Πόλης, αφού εργάστηκε για αρκετά χρόνια στο εξωτερικό ως γραφίστας, επέστρεψε στην Ελλάδα της οικονομικής κρίσης και πολύ σύντομα διαπίστωσε ότι το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν μπορεί να βρει δουλειά στο αντικείμενό του. Έτσι λοιπόν σκέφτηκε να δώσει νέα πνοή και διάσταση σε παλιά αντικείμενα, τα οποία ψάχνει παντού. Στο ίντερνετ, σε παζάρια, σε παλιά μαγαζιά, ακόμη και στα συρτάρια φίλων και συγγενών του. Τα USB του, τα οποία μπορεί να βρει κάποιος στην ιστοσελίδα bat.gr, έχουν πωληθεί σε κάθε γωνιά του πλανήτη, ενώ συνοδεύονται από έναν σηριακό αριθμό, ο οποίος αποκαλύπτει την προέλευση της πρώτης ύλης τους. Η μεγαλύτερη πρόκληση είναι τα αντικείμενα που θα βρεις ή όταν θα βρεις το αντικείμενο πώς. Και τα δύο, γιατί δεν μπορώ να βρω ποτέ το ίδιο αντικείμενο. Δηλαδή βρίσκω κάτι, δεν μπορώ να το ξαναβρω μετά ή θα βρω κάτι παρεμφερές. Οπότε το πρώτο κομμάτι είναι ανέβρεση των αντικειμένων, το οποίο είναι πολύ δύσκολο όπως προείπα. Και το δεύτερο κομμάτι είναι η πολύ προσεκτική μετατροπή τους, ώστε το αντικείμενο να μην χάσει τον παλιό αυθεντικό χαρακτήρα. Να κρατάει το χαρακτήρα του και παράλληλα να μπορέσω να το μετατρέψω σε κάτι χρηστικό που χρησιμοποιώντας το θαυμάζεις κιόλας, γιατί είναι ήδη το αντικείμενο έχει μια αξία από μόνο του. Να φανταστώ δηλαδή ότι είναι κάτι σαν μανία, δηλαδή όπου πας ψάχνεις μικρά αντικείμενα που μπορούν να γίνουν USB. Ουσιαστικά οι φίλοι μου κρύβουν τα πράγματά τους όταν τους κοιτάω περίεργα, γιατί καταλαβαίνουν ότι κάποια από αυτά τα οποία χρησιμοποιούν μπορεί αν χαθεί να ξέρουν ποιος το έχει πάρει. Και με απόλυτες δημοκρατικές μεθόδους απλώς το παίρνεις. Ακριβώς. Βλέπω εδώ στο κουτάκι το λογότυπό σου και το όνομα και έχεις μια νυχτερίδα. Batman. Όχι, μόνο Batman δεν είναι. Η έμπνευση για το λογότυπο προήλθε από ένα σηματάκι που είχα δει πάνω σε μια πολύ παλιά λάμπα πετρελαίου, την οποία είχα βρει στα σκουπίδια εδώ και πάρα πολλά χρόνια, το οποίο είχε αχνά περίπου αυτό το σχέδιο της νυχτερίδας. Ψάχνοντας λοιπόν λίγο την ιστορία αυτής της εταιρείας, πηγαίνει πάρα πολύ πίσω στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου γενικώς ήταν μια σκοτεινή ιστορία που με ιντριγκάρισε, αν θέλεις, για να μπορέσω να στήσω την εταιρική ταυτότητα του BAT τότε και του BAT Lab τώρα, καθώς έχει και άλλα αντικείμενα στην γάμα των προϊόντων. Συνήθως όταν ξεκινάει μια καινούργια επιχείρηση, ας το πούμε έτσι, είναι και μια έρευνα. Αν υπάρχει κοινό, αν υπάρχουν αγοραστές κτλ. Εσύ πήγες με το ένστικτο ή είχες διακρίνει και μια τάση? Το beta testing, αν θέλεις, το έκανα πρώτα με γνωστούς και φίλους, παρουσιάζοντας τα πρώτα αντικείμενα, τα πρώτα USB και παρατηρώντας με αρκετό ενδιαφέρον τις αντιδράσεις τους. Εκεί κατάλαβα λοιπόν ότι είναι κάτι το οποίο δεν έχουν ξαναδεί. Όντως δεν υπάρχει στον ελλαδικό χώρο. Κάποιοι άλλοι άνθρωποι το κάνουν αυτό στο εξωτερικό, αλλά σε τελείως διαφορετικό επίπεδο, όχι με αυτά τα αντικείμενα, με διάφορα άλλα αντικείμενα. Οπότε θεώρησα ότι έπρεπε να το κάνω και ακόμα και σήμερα, βλέποντας το τι κυκλοφορεί και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, δεν μπορώ να βρω κάτι αντίστοιχο. Οπότε, ναι, θεωρώ ότι έκανα την κατάλληλη επιλογή, παίρνοντας ρίσκο φυσικά, διότι τα πάντα ξεκίνησαν με δικό μου
το οικονομικό κομμάτι, το στήσιμο της ιδέας, γιατί μια ιδέα είναι, δεν είναι επιχείρηση. Οπότε ήταν αρκετά δύσκολα, θεωρώ ότι έχει μπει σε ένα πολύ καλό δρόμο και φυσικά υπάρχουν και άλλα αντικείμενα πέραν από τα USB. Δηλαδή τι αντικείμενα? Το δεύτερο κομμάτι είναι φωτιστικά. Φωτιστικά πάλι από παλιά αντικείμενα, δηλαδή από παλιά σουρωτήρια, από παλιές κατσαρόλες, από παλιούς τρίφτες, γενικώς από αντικείμενα του παρελθόντος που ανατρέχουν αρκετά χρόνια πριν στην ιστορία ακόμα και της Ελλάδας. Αν φανταστούμε ότι μία φυτίνη κουτί μπορεί να γίνει φωτιστικό και να πάει στην Αμερική,